Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Αυτό είναι και το πρώτο βίντεο του 25 ουσιαστικά και θα προσπαθήσουμε να γίνουμε λίγο πιο ξεκάθαροι και ουσιαστικοί αυτή τη χρονιά. Δηλαδή απλά να λέμε πράγματα που αξίζει να τα κοινοποιήσετε. Γιατί δεν σας κρύβουμε άλλωστε ότι η φιλοδοξία μας αυτή είναι, όχι κάποιο like, που καλά είναι και τα like, αλλά δεν μας απασχολεί τόσο πολύ. Θα θέλαμε αυτά που λέμε να τα βρίσκετε τόσο αξιόλογα και τόσο απλά και κατανοητά και αληθινά, που να τα προωθείτε σε κάποιον φίλο. Γιατί ξέρετε, η φιλοσοφία μας είναι ότι τα πράγματα είναι πολύ απλά και ότι ξέρουμε ήδη αρκετά για να φτιάξουμε τόσο την προσωπική μας κατάσταση, αλλά όσο και την κοινοτική μας συνθήκη. Και πριν από την ευρωπαϊκή κοινότητα μιλάμε για την κοινότητα του καθενός μας, το χωριό μας. Λοιπόν, πολύ χοντρικά, και αφού το ψάξαμε πάρα πολύ, γιατί πολύ από παιδιά μας απασχολεί, καταλήξαμε ότι με τη βοήθεια φυσικά και όλων των καταγεγραμμένων, έτσι, αυτά που σας λέμε δεν ξυπνήσαμε μια μέρα και τα ανακαλύψαμε. Μπορεί λίγο να τα ψυχανεμιζόμαστε, μπορεί λίγο να τα υποψιαζόμαστε, αλλά κάποια στιγμή έρχονται και τα βρίσκουμε γραμμένα από επιστήμονες, από φιλοσόφους, από πεζογράφους, πώς τους λένε αυτούς, από καλλιτέχνες, σε διάφορες μορφές της ζωής επιβεβαιώνουμε αυτά τα πολύ ωραία που σας λέμε. Λοιπόν, υπάρχουν δύο τρόποι σκέψης, πολύ χοντρικά. Υπάρχει ο θετικός τρόπος σκέψης, ο τρόπος ας πούμε του Χριστού, ο τρόπος της αγάπης, όπου έχουμε υπομονή, όπου δεν κατηγορούμε κανέναν, δεν κρίνουμε κανέναν, όπου περιμένουμε και τις καλύτερες μέρες και τις φτιάχνουμε τις καλύτερες μέρες και τέλος πάντων δεν θυμώνουμε. Όταν πάμε να θυμώσουμε λέμε ψουπ, τι κάνεις, ας πούμε, δεν μπορεί να το κάνεις αυτό ούτε στον εαυτό σου, γιατί χαλάς και την υγεία σου και τη ζαχαρένια σου, αλλά και είναι λίγο άδικο να το κάνεις και στον εαυτό σου και στον άλλο, γιατί και ο άλλος έχει μια φιλοσοφία, μια ψυχοσύνθεση, μια γνώμη, μια μαλακία τέλος πάντων, που ο καθένας μας έχει τη δικιά του και τέλος πάντων κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί. Είναι πολύ μεγάλη, ξέρετε, διαπίστωση αυτή, αλλά στην πράξη είναι πολύ δύσκολο, γιατί πολλές φορές θέλουμε να φάμε τον καρύτσαλο του άλλου, που είτε βρίζει, είτε μολύνει, είτε δεν σέβεται. Παραγνωρίζουμε ότι αυτό το κάνει πρώτα στον εαυτό του, έτσι δεν είναι? Με αυτός είναι κλέφτης. Σίγουρα μας κλέβει εμάς αυτό. Γι' αυτό έχουμε και οργανωμένες κοινωνίες, να τον σταματήσουμε και να τον βάλουμε και στη φυλακή αν χρειαστεί. Αλλά πρώτα αυτός γίνεται κλέφτης. Αυτός γίνεται κερατούκλης, αυτός γίνεται όλα τα κακά της μοίρας του, απατεώνας, προδότης κτλ. Ό,τι κακό κάνουμε δηλαδή το κάνουμε πρώτα στον εαυτό μας. Άρα έχουμε λοιπόν το θετικό τρόπο σκέψης, όπου εμείς κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και σκεφτόμαστε ό,τι καλύτερο μπορούμε και για τους γύρω μας και για την οικογένειά μας και για τους κοντινούς μας και για τον εαυτό μας. Τον παρατηρούμε, λέμε πώς θέλουμε να γίνουμε, πώς αντιδράσαμε, κάνουμε την αυτοκριτική μας. Και υπάρχει και ο αρνητικός τρόπος σκέψης που έχει να κάνει λίγο με το εγώ. Εγώ θα σου δείξω, εμένα μου είπες, οπότε μπαίνει το εγώ, δηλαδή ένα κριτήριο που μας βοηθάει να καταλάβουμε πότε μπαίνουμε στον αρνητικό τρόπο σκέψης. Σου γαμίσω, θα σου κάνω, θα σου δείξω και όλα αυτά τα πράγματα που μετά μπορούν να εξελιχθούν με μια μορφή χιονοστιφάδας, να υπάρξει μια βεντέτα, μια συνεχής έτσι αρνητική ιστορία σε οποιοδήποτε τομέα, μέσα στις οικογένειες, στα επαγγελματικά, στις σχέσεις. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι λίγο ώριμος καταλαβαίνει ότι για να πετύχει μια σχέση εμπορική, ερωτική, θέλει δύο, και για να χωρίσει θέλει επίσης δύο. Και φυσικά άμα ο ένας δεν θέλει, τι να κάνουμε, ή δεν μπορεί, τελειώνει αυτή η σχέση. Και εμείς ας πούμε που ήμασταν εκεί πέρα τότε για 1 χρόνο, για 2 χρόνια, βλέπεις για 20 χρόνια όλος μετά και δεν θέλει να δει τον σύντροφό του. Ρε φίλε, τι έκανες 20 χρόνια δηλαδή? Συγγνώμη. Λοιπόν, τέλος πάντων, να μην σας κουράζω πάρα πολύ. Αυτό είναι ένα πολύ απλό και βασικό μάθημα, το οποίο και εγώ άρχισα πάρα πολύ να το πάρω. Μην νομίζετε δηλαδή ότι στην πράξη όλα αυτά τα ωραία που λέμε είναι εύκολα.
Γιατί μπαίνει ο εγώ στη μέση και σου λέει αου. Θα δώσουμε πάρα πολλά παραδείγματα, μακάρι να κάνουμε και μια ωραία συζήτηση, αλλά πολύ χοντρικά είναι λοιπόν ο θετικός τρόπος σκέψης, ο οποίος τέλος πάντων με αυτόν είναι σαν να πιστεύεις κιόλας και στο Θεό και στην δική μας Ορθόδοξη την πολύ ωραία πίστη ότι κάνοντας το καλό πρώτα απ' όλα αισθανόμαστε εμείς καλά, είναι πολύ πιθανό να το βρούμε και να μας ανταποδοθεί. Και υπάρχει και άλλη ας πούμε κατάσταση των απίστων που δεν είναι σοήν και καλά αρνητική σκέψη, απλά αυτός που δεν πιστεύει καταναλώνει μεγάλη προσπάθεια πίστης και αυτός, ενέργεια πίστης, για να πιστέψει ότι δεν πιστεύει. Οπότε κατά την όχι ταπεινή μας άποψη, εκεί πέρα γίνεται μια σπατάλη ενέργειας, γιατί όταν τα έχεις αυτά με την πίστη και με όλα αυτά τα που σας λέω τα ωραία, έχεις και μια παρηγοριά, έχεις μια άλλη, ας είναι και αυτό το πράγμα το χάπι που λέμε που δίνουμε στον άρρωστο χωρίς να ισχύει, το πλασέμπο, έχεις τέλος πάντων μια άλλη κατάσταση, η οποία τουλάχιστον μέχρι τώρα εμένα με έχει δικαιώσει και από ό,τι βλέπω στους γύρω μου και στους βίους είτε των Αγίων είτε των ανθρώπων που ξεχωρίζουν πνευματικά, υπάρχει ένα τέτοιο φωτοστέφανο και ενέργεια και άβρα και στα λόγια τους και στις πράξεις τους και στο ίδιο τους το κεφάλι. Οπότε και η άλλη πλευρά είπαμε η αρνητική, που τέλος πάντων αν μη τι άλλο σε στέλνει στον γιατρό, το στομάχι σου, ξέρω εγώ, είναι λίγες εξαιρετικές περιπτώσεις αυτοί που τρέφονται από το αρνητικό του συναίσθημα, από το μίσος τους, από αυτό το πράγμα και επιβιώνουν δηλαδή σε αυτή την ζωή με χάρη, με χαμόγελο δεν ξέρω. Γιατί συνήθως το χαμόγελο, το ειλικρινές είναι αυτό η λάμψη που έχουν οι άνθρωποι που κάνουν κάτι που τους αρέσει και που νομίζω έχει να κάνει με την προσφορά και τη δημιουργία. Αυτό που βλέπουμε σε καλλιτέχνες, σε ηθοποιούς, σε χορευτές, αυτή η λάμψη ας πούμε πολλές φορές που έχουν κάποια αστέρια και τους βλέπουμε ίσως στα μέσα όπως είναι η τηλεόραση, κάτι έχουν καταφέρει αυτοί οι άνθρωποι συνήθως και δεν είναι με τα αρνητικά συναισθήματα. Πολύ χοντρικά έχουμε θετικά συναισθήματα, σκέψεις, τρόπο σκέψης και αρνητικά. Υπάρχει και μια ενδιάμεσα κατάσταση. Πρώτα απ' όλα σε αυτές τις δύο καταστάσεις μπαινοβγαίνουμε όλοι μας. Δεν είναι ότι διαφορετικά θα ήμασταν και άγιοι, δηλαδή άμα ο άλλος ας πούμε με ένα χοντρό παράδειγμα σου φάει το παιδί, είναι δύσκολο να έχεις θετικά αντίκεια. Έτσι, και θέλει πάρα πολύ μεγάλη δουλειά για να τον αγκαλιάσεις ή να τον συγχωρέσεις ή να το ξεπεράσεις, αλλά σίγουρα είπαμε ότι πάλι για τον εαυτό σου θα το κάνεις πρώτα, γιατί το μίσος και η πίκρα και όλα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα δεν βοηθούν ούτε την σωματική ούτε την ψυχική μας υγεία και μας φθήνουν. Υπάρχει φθορά πολλές φορές που δεν μπορεί να διορθωθεί. Λοιπόν, χρόνια πολλά, καλή χρονιά και πάνω σε αυτά τα ωραία θα μιλάμε και μακάρι να καταφέρουμε να αποκτήσουμε και εμείς αυτή τη ζωή, αυτή τη λάμψη και αυτό το χαμόγελο και αυτή την αισιοδοξία και αυτή τη χαρά την καθημερινή που πηγάζει από μέσα μας και να βάλουμε σε δεύτερη μοίρα την ύλη και τα παράγωγά της. Αμήν.